Θεέ μου όταν είμαι. Ρίχνω στροφές, νομίζοντας πως θα ακούσω πιο καθαρά τι ψιθυρίζεις πίσω από τις φωνές. Μακάρι να ήταν πάντα τόσο καθαρές οι νύχτες και να σκεφτώσουν χέρια κι όχι δάχτυλα όταν ακούς για δείκτες. Τρυπούν τα μάτια κάθε τρίτο δευτερόλεπτο. Το ζήτημα θα ήταν λεπτό αν δεν ήσουν μαζί μου στο υπόγειο. Φωνές από το ισόγειο και με αποστάζει πάνω από την υδρογείο. Κουβαλώ την τέχνη μου στην τσέπη, βρωμά και ζέχνη. Κουβαλώ την τέχνη μου στην τσέπη, βρωμά και ζέχνη. Περπατά αργά, ρωτά τι τρέχει. Ξεθάψε το θησαυρό για να τον θάψει πιο βαθιά. Με ένα μόνιμο πόνο στον ώμο το χωριό γυρνά. Συναντά ένα χρόνο μετά τα ίδια σχήματα. Απλώς αυτή τη φορά μοιάζουν πιο εφιαλτικά. Μια ψυχή ακολουθά πιστά τα φώτα του δρόμου. Φτάνει στο στήλο, στοχεύει τον επόμενο. Ξυπόλυτη δεν φέρνει αντιρρήσεις. Σκοτάδι και φως με βάρδιες παρακολουθούν με φόβο. Μήπως καταλάβει πως της δώσαν οδηγίες μιας χρήσης. Κρυβεί δυο βήματα στην τσέπη, κλίμακα 1/6. Αλλάζει τονικότητα, ταιριάζουν οι σιρήνες με το beat. 12 μήνες και δεν ακούσα λέξη. Οι ίδιοι στίχοι κολλημένοι στο repeat. Οι ίδιοι στίχοι κολλημένοι στο repeat. Οι ίδιοι στίχοι κολλημένοι στο. Μαγειρεύει στη φέξη, κάτω από το φως τα μάτια της ματώνουν με ξενό αίμα. Μα μην το πείτε σε κανένα, στη σκάση δεν τόλμα να κοιτάξει τον καθρέφτη. Άτομα που διαχωρίζουν σύμπαντα, είναι τα άτομα που διαχωρίζουν σύμπαντα. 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 Ένα-δύο, δεμένο στο προσωπείο. Παραμιλάνε μες στο κρανίο μου. Μαγκά, κοιτά απέραντα συμβάντα. Κάνουμε τα κουμάντα για να γλιτώσουμε της κοινωνίας τα χάπια. Μα εγώ είμαι της κοινωνίας. Το μπαστάρδι βγαίνω έξω παγανιά και κάνω ό,τι θέλω λάμα. Χάνομαι γενικά, χάνομαι ενοχηλικά. Και τα οικονομικά δεν πάνε καλά. Τα οικονομικά δεν πάνε καλά. Κι εγώ με βλέπω να κάνω την μπουκα πάνω σε μια τράπεζα. Να τα πάρω όλα και να τα βάλω στην τσέπη με την ίδια μπαλακλάβα που κατεβαίνω στα μπάχαλα. Γαμώ το σπίτι μου, όλα είναι άδικα. Γαμώ το σπίτι μου, γραφώ τετραστιχά. Μήπως και φύγω λίγο από αυτή τη λούπα. Μα στον εαυτό μου κολλάει. Τίποτα δεν πάει. Τίποτα δεν πάει καλά. Τώρα γυρνάει αυτό. Θα το πάω λίγο πιο χαρούμενα για να τη βρω. Μα εδώ δεν βρίσκω τίποτα. Παρά μόνο ένα τσιγάρο καβάτσα να πιούμε κι εμείς λίγο χόρτα. Μήπως και κοιμηθούμε. Μήπως και δεν πάει πάλι 6 το πρωί. Να φύγω με τον ήλιο σερί. Να φύγω με τον ήλιο μαζί. Γιατί θέλω πλέον να κάνω όνειρα. Μα τα όνειρά μου γίνανε εφιάλτες. Οι εφιάλτες γίνανε πραγματικότητα. Και τώρα χάνομαι μέσα στις αυταπάτες. Το μυαλό μου είναι κάστρο και δεν μπορώ να μπω. Από το μυαλό μου την τέφρα πάλι ρε. Δεν μπορώ να βγω κι είναι η πύλη κλειστή. Για όποιον θέλει ρε μπρε να προσπαθήσει ρε να δυναμίξει. Θα του πω και ευχαριστώ. Μα τίποτα δεν θα καταφέρω. Στη τελική πάλι ένα κουπλέ θα σου πω. Και όλα θα πάνε καλά. Και όλα θα πάνε καλά. Θα το πιστέψω κι εγώ. Και θα φύγω από εδώ. Άκου. Έχουμε χάθει μέσα σε ρηπό τις νύχτες. Έχουμε χάθει μέσα στην αγκαλιά του άδει. Κι εγώ παίρνω το σκοτάδι. Κι τα ρεφά από το μπουκάλι βράδυ. Έχουμε χάθει μέσα σε ρηπό τις νύχτες. Έχουμε χάθει μέσα στην αγκαλιά του άδει. Κι εγώ παίρνω το σκοτάδι. Κι τα ρεφά από το μπουκάλι βράδυ. Είναι τα άτομα που διαχωρίζουν σύμπαντα. Είναι τα σύμπαντα που διαχωρίζουν άτομα. Και σε ο κόσμος μου διάμελει τα κύτταρα. Εγώ θα ξαναγίνω η σκόνη σου μες στο πάτωμα. Είναι τα άτομα που διαχωρίζουν σύμπαντα. Είναι τα σύμπαντα που διαχωρίζουν άτομα. Και σε ο κόσμος μου διάμελει τα κύτταρα. Εγώ θα ξαναγίνω η σκόνη σου μες στο πάτωμα.